San Marino compared to them. Καλώς ήρθες σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ τους προς το υπερβολικά αγαπημένο μου άλμπουμ τους. Μετά τους Radiohead και τους Tindersticks, άλλο ένα συγκινησιακά φορτισμένο επεισόδιο ξεκινάει, γιατί αφορά ένα από τα επίσης all time αγαπημένα μου συγκροτήματα. Κυρίες και κύριοι, ένα από τα πιο υποτιμημένα συγκροτήματα του rock πλανήτη, The Walkabouts. Και γιατί παρακαλώ υποτιμημένοι? Γιατί σε σχέση με τη συνέπειά τους, την ποιότητά τους, τα εξαιρετικά άλμπουμς τους, τα φανταστικά τους τραγούδια, οι άνθρωποι έχουν γνωρίσει από καθόλου έως ελάχιστη αναγνώριση, ειδικά στην πατρίδα τους στις ΗΠΑ, αμφιβάλλω κιόλας αν τους ξέρουν, ενώ στην Ευρώπη, σε χώρες όπως η Ελλάδα μας, η Νορβηγία, η Γερμανία είναι πολύ περισσότερο δημοφιλής. Και συν τις άλλες δεν είναι δυνατόν τη στιγμή που μιλάμε το κανάλι του στο YouTube να έχει μόλις 750 συνδρομητές, που σημαίνει ότι οι άνθρωποι δηλαδή δεν έχουν μπει καν ακόμα σε καθεστώς να δικαιούνται δικαιώματα από διαφημίσεις από τη συγκεκριμένη πλατφόρμα. Η μουσική των Walkabouts τα πρώτα χρόνια της ζωής τους ήταν ένα μείγμα εναλλακτικής rock, post-punk, country και folk, ή πιο σύντομα μιας εναλλακτικής Αμερικάνου όπως ονομάζεται τα τελευταία χρόνια. Στη συνέχεια, δηλαδή από τα μέσα της δεκαετίας του 90 και μετά, εμπλούτησαν τον ήχο τους με περισσότερα έγχορδα, πνευστά και keyboards, ενώ ταυτόχρονα το mood της μουσικής τους έγινε πιο σκοτεινό, πιο δραματικό, πιο μελωδικό και οι στίχοι τους πιο εσωτερικοί και πιο απεσιόδοξοι. Οι Walkabouts δημιουργήθηκαν το 1984 στο Seattle των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Τα core μέλη του group καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του ήταν ο Chris Ekman στην πρώτη φωνή και την πρώτη κιθάρα και η Carla Torgerson επίσης πρώτη φωνή αλλά δεύτερη κιθάρα, και μαζί με τους Michael Wells στον μπάσο, τον Glenn Slater στα πλήκτρα και την Terry Meller στα drums αποτέλεσαν την μακροβιότερη σύνθεση του group, που στα 30 περίπου χρόνια ζωής τους κυκλοφόρησαν 13 studio albums, μια σχετικά μαζεμένη δισκογραφία, αλλά μαζί με κάποια side projects, κυρίως τους Chris and Carla, που δεν μπορώ να πω ότι και η μουσική τους διαφέρει και πάρα πολύ από αυτή των Walkabouts. Θα έλεγε κανείς ότι το core δίδυμο ήταν πολύ παραγωγικό. Οι Walkabouts έχουν επισκεφτεί τη χώρα μας για συναυλίες κάπωσες φορές, αλλά προσωπικά κατάφερα να τους δω μόνο μία στις 28 Ιανουαρίου του 2012 στο Κύτταρο Club της Οδού Υπήρου, σε μια εξαιρετική συναυλία όπου είχα πάρει μαζί μου και τη γυναίκα μου, της οποίας παρότι δεν της αρέσει ιδιαίτερα η rock μουσική, είχε περάσει και αυτή καταπληκτικά. Το εισιτηριάκι παρακαλώ από τη συγκεκριμένη συναυλία, το οποίο φυλάγεται ως κόρη οφθαλμού. Τώρα, για κάποιον που δεν γνωρίζει το group, αυτό που θα πω στη συνέχεια ίσως να φαντάζει λίγο υπερβολή, αλλά θα χρησιμοποιήσω την ίδια ατάκα που έχω χρησιμοποιήσει για συγκροτήματα όπως οι Beatles, οι Led Zeppelin, οι Police, ότι δηλαδή είναι λίγο τοπικό να μιλάμε για καλύτερο ή χειρότερο, για λιγότερο αγαπημένο ή για περισσότερο αγαπημένο άλμπουμ των Walkabouts, γιατί όλα τους τα άλμπουμς που μας έχουν αφήσει παρακαταθήκη είναι καταπληκτικά, είναι εξαιρετικά και είναι σχεδόν όλα το ίδιο ποιοτικά, το ίδιο προσεγμένα και σεμνά, και είναι ελάχιστες ως ανεπαίσθητες οι διαφορές που μπορεί να τα χωρίζουν, και εναπόκειται καθαρά από τη διάθεσή σου τη δεδομένη χρονική στιγμή που θα ακούσεις κάποιο από αυτά να το εκτιμήσεις περισσότερο ή λιγότερο από κάποιο άλλο, και είμαι σίγουρος ότι αν βάλεις τον κάθε οπαδό των Walkabouts να σου φτιάξει μια υποτυπώδη worst to best λίστα του συγκροτήματος, σίγουρα κάθε φορά θα πάρεις και διαφορετικό αποτέλεσμα. Ομολογώ λοιπόν ότι βρήκα αρκετά δύσκολη τη διαδικασία του να κατατάξω τα studio πάντα albums των Walkabouts, που όπως προείπαμε είναι συνολικά 13, αλλά πάμε να τα δούμε όλα ευθύς αμέσως ένα-ένα, ξεκινώντας από το λιγότερο αγαπημένο μου album του group, το οποίο είναι το Cataract, του οποίου το κανονικό εξώφυλλο είναι στην πίσω πλευρά του συγκεκριμένου CD, το οποίο το έχω εδώ παρέα με ένα EP, το Rag and Bone. Το Cataract λοιπόν είναι το δεύτερο άλμπουμ του group του 1989, το οποίο είναι κάτι σαν μια συνέχεια της alternative rock, folk, country του πρώτου άλμπουμ. Συνεχίζονται οι αναζητήσεις και οι πειραματισμοί της μπάντας στο στυλ μουσικής που θέλουν να καταλήξουν. Ο ήχος τους εξακολουθεί να είναι αρκετά υποσχόμενος, το αποτέλεσμα που προκύπτει όμως σε αυτό εδώ το άλμπουμ δεν είναι κάτι το συγκλονιστικό. Είναι το πιο generic άλμπουμ του group από άποψη συνθέσεων, είναι το πιο μονοδιάστατο έως και το κάπως πιο μονότονο. Προφανώς και είναι ένα αξιοπρεπέστατο άλμπουμ, απλά εγώ δεν το βρίσκω ιδιαίτερα ενδιαφέρον. Δεν υπάρχει καν κάποιο ιδιαίτερα αξιομνημόνευτο τραγουδάκι εδώ, όμως αυτά που μου αρέσουν πιο πολύ είναι το opening track,
το Whiskey XXX, το Home Has Found και το Long Black Veil. Fair young maiden, in her garden. See Beautiful Rattlesnakes Gardens, το ντεμπούτο άλμπουμ του group που κυκλοφόρησε πίσω στα 1988. Η μουσική που παίζουν οι Walkabout σε αυτό είναι ένα ηλεκτρικό folk rock με κάμποσες δόσεις από country blues και ρούτσι μουσικής ή πιο περιεκτικά μια alternative αμερικάνα την οποία θα είχαν και σαν εφαλτήριο για τις μεταγενέστερες δουλειές τους. Ο ήχος της μπάντας βρίσκεται ακόμα σε εμβρυϊκό στάδιο, είναι ακόμα άγορος και ακατέργαστος αλλά πολύ δυναμικός και ποτισμένος με μπόλικη ενέργεια. Επίσης οι φωνές του Chris Ekman και της Carla Torgerson, οι οποίοι αποφάσισαν από την αρχή ότι θα μοιράζονται τα lead vocals, είναι ήδη πολύ ώριμες και δένουν και πάρα πολύ μεταξύ τους. Φανταστικά rock τραγουδάκια τα 4 πρώτα του άλμπουμ, συν το instrumental που ακολουθεί. Στη συνέχεια το άλμπουμ γίνεται αρκετά folky και country, χάνω κάπως το ενδιαφέρον μου γι' αυτό. Overall όμως είναι ένα αξιοπρεπέστατο άλμπουμ με το οποίο οι Walkabouts με το καλημέρα έδωσαν στο όποιο κοινό τους να καταλάβει ότι έχει να κάνει με ένα πολύ αξιόλογο και σοβαρό group. Trail of Stars του 1999, επιστροφή του group στην Glitter House Records μετά από 2 άλμπουμ στην πολυεθνική Virgin, τα Devil's Road και Night Town. Το Trail of Stars είναι κάτι σαν sequel των εξαιρετικών για μένα 2 προηγούμενων άλμπουμς. Βρίσκω ότι είναι στο ίδιο περίπου στυλ με αυτά, ίδια κατανυκτική ατμόσφαιρα αλλά ακόμα πιο σκοτεινό, με τις κλασικές πλέον εξαιρετικές συνορχιστρώσεις με πνευστά και έγχορδα και υπερβολικά τέλειες όλες οι συνθέσεις. Το συγκεκριμένο άλμπουμ μου αρέσει τετριμμένα, όπως μου αρέσουν και όλα τα άλμπουμ των Walkabouts βέβαια. Όμως ό,τι μου αρέσει πάρα πολύ στο Trail of Stars μου άρεσε σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό στα 2 προηγούμενα από αυτό άλμπουμς, γι' αυτό και το τοποθετώ σχετικά χαμηλά στη λίστα μου. Τα εξαιρετικά Straight to the Stars και Crime Story είναι τα μόνα που δραπετεύουν από τη γενικότερη βαριά και θλιμμένη ατμόσφαιρα του άλμπουμ, ενώ από τα υπόλοιπα ξεχωρίζω πιο πολύ τα Drown και No One the Wiser. Οι δίσκοι με διασκευές δεν είναι και δεν ήταν ποτέ από τις μεγάλες μου αδυναμίες. Οι Walkabouts έχουν κάνει 2 τέτοιους δίσκους, έκαναν όμως τη μαγιά και διασκεύασαν τραγούδια που δεν είναι τόσο γνωστά στο ευρύ κοινό. Τα αγκάλιασαν με απαράμιλο σεβασμό και αγάπη, τα έκαναν απόλυτα δικά τους δίνοντάς τους την απόλυτα Walkabouts αισθητική. Δηλαδή απίστευτο πάθος, χρώμα και συναίσθημα, και ακούγοντας και τις πρωτότυπες συνθέσεις έχω να δηλώσω ότι οι εκδοχές των Walkabouts μου αρέσουν απείρως περισσότερο από ότι οι πρωτότυπες. How many times have you heard someone say, Lord, I feel like going home, so welcome back, baby, to the poor side of town. Το πρώτο από τα 2 αυτά άλμπουμς που μας έδωσαν οι Walkabouts με διασκευές είναι το Satisfied Mind του 1993. Άλμπουμ με διασκευές τραγουδιών της αμερικάνικης folk και country παράδοσης, συγκλονιστική εκδοχή και τρομερή ερμηνεία του Chris στο ομώνυμο κομμάτι, το Satisfied Mind. Επίσης εξαιρετικά το 8 λεπτό Feel Like Going Home, ντουέτο με τον πολύ αγαπημένο μου Mark Lanegan, ο οποίος δυστυχώς έφυγε από τη ζωή πριν από πολύ λίγες μέρες, και με τρομερό σόλο στην κιθάρα, υποθέτω από τον Chris. Poly Come Home του πολύ σπουδαίου Gene Clark των Byrds. Το παραδοσιακό Will You Miss Me When I'm Gone σε κλασικό Walkabouts ύφος, καθώς επίσης και τα Loom of the Land και Buffalo Ballet των λατρεμένων μου Nick Cave και John Cale αντίστοιχα. Zodiac killers drained their hands and wiped away. Mister, do you still have that guitar? Train Leaves at 8 του 2000, το δεύτερο άλμπουμ που έδωσαν με διασκευές οι Walkabouts, αλλά με διασκευές τραγουδιών Ευρωπαίων συνθετών, και μάλιστα το άλμπουμ έχει χωριστεί σε South και North, δηλαδή τα μισά τραγούδια είναι καλλιτεχνών από τη Βόρεια Ευρώπη και τα άλλα μισά είναι καλλιτεχνών από τη Νότια Ευρώπη, συμπεριλαμβανομένου και του δικού μας, του εμβληματικού, του τεράστιου του Μίκη Θεοδωράκη, στο «Το τρένο φεύγει στις 8» που είχε κάνει επιτυχία η Μαρία Δημητριάδη. Άλλο ένα καταπληκτικό άλμπουμ γεμάτο πάθος, συναίσθημα, τρομερές μελωδίες, όμορφα χρώματα, εξαιρετικές όλες οι εκτελέσεις και ιδιαίτερα τον Man From Reno, τον Bregovich Walker.
That Black Guitar ενός Σλοβαίνου τραγουδοποιού του Vlado Kreslin, Wake Me Up Before I Sleep των φοβερών Βέλγων Dius, αλλά και τα Dizamistad, Silenzi, Everyone Kisses a Stranger και Death's Threshold Step 2. Επίσης πολύ όμορφα και τα τόσο ανθρώπινα και ζεστά και ποιητικά λόγια του Chris στο πιστόφυλλο του δίσκου σχετικά με το project Train Leaves at 8 ή όπως αλλιώς το ονομάζει Songs from Continental More heat than light. To see it in the dark. Ended Up a Stranger, άλλο ένα εξαιρετικό άλμπουμ που μας έδωσε το group το 2001, τελευταίο άλμπουμ της δεύτερης περίοδου του group, μιας περίοδου που διήρκησε περίπου από τα μέσα της δεκαετίας του 90 έως τις αρχές των Zeros. Το όποιο πρόβλημα λοιπόν του Ended Up a Stranger είναι ότι είναι και το communique των Dire Straits, που είναι δηλαδή τόσο ίδιο με το πρώτο, ή ότι είναι το Wind and Wavering των Genesis, που είναι τόσο ίδιο με το προηγούμενο από αυτό, με το εξαιρετικό A Trick of the Tail, και μπορώ να φέρω και ένα σωρό άλλα παραδείγματα. Κατά την ταπεινή μου άποψη λοιπόν, το Ended Up a Stranger έρχεται μετά από μια πλειάδα εξαιρετικών albums, τα οποία μου αρέσουν υπερβολικά, κάτι το οποίο θα φανεί και στη συνέχεια της παρουσίασης βέβαια. Έχω την αίσθηση λοιπόν ότι ακόμα και τους ίδιους τους walkabouts τους κούρασε αυτό το με την καλή έννοια νταουνιάρικο στυλ, και αυτό θα φανεί και από το ότι μετά από αυτό το album, και ενώ μέχρι εκείνη τη στιγμή κυκλοφορούσαν χοντρικά ένα δίσκο κάθε χρόνο, μετά το Ended Up a Stranger λοιπόν θα κάνουν ένα διάλειμμα περίπου 4 ετών για να κυκλοφορήσουν νέο άλμπουμ. Τώρα μιλώντας για τούτο εδώ, παρότι ξεκινάει με δύο πολύ ζωντανά τραγουδάκια, τα Lazarus Heart και Radiant, στη συνέχεια πέφτει πολύ ομίχλη στην ατμόσφαιρα, γίνεται βαριά και ασήκωτη με κομμάτια όπως More Heat Than Light, Fallen Down Moon και Climb. Ευτυχώς που υπάρχουν τα γρήγορα και πιο πομπόδι τραγούδια του άλμπουμ όπως τα Sit in the Dark και Cul de Sac, που ρίχνουν ένα σχετικό φως στη γενικότερη ομίχλη. Καταπληκτικά και αναζωογονητικά τα instrumentals Mary Edwards και Incidento, αλλά το άλμπουμ κλείνει με τον πιο τραγικό επίλογο. Lord, I have become a stranger in my old homes. Lord, I ended up a stranger in my old homes. Ξαναλέω όμως, εξαιρετικό άλμπουμ το Ended Up a Stranger, αλλά για τους παραπάνω λόγους, για τη χρονική στιγμή που το έδωσαν αυτό το άλμπουμ οι Walkabouts και Just for the fuck of it που λέει και ο Chris στο Life the Movie, ίσως σχετικά χαμηλά στη λίστα σε σχέση με αυτό που πραγματικά του αξίζει. There's a late train to Mercy. Hangman is your passenger. Hangman is your passenger. Take and rise and cool the dust like a Scavenger του 1991, το τρίτο άλμπουμ του group, θεαματική μεταβολή προς το καλύτερο σε σχέση με τα δύο πρώτα πιο άγουρα και πριμιτίβικα albums. Ο ήχος της μπάντας σε αυτό εδώ οριμάζει πάρα πολύ, γίνεται πιο rock, οι ενορχιστρώσεις είναι πιο δεμένες, το album έχει μια εξαιρετική δυναμική, έχει προσθεθεί στο group το από τότε και μετά μόνιμο μέλος στα keyboards ο Glenn Slater, ο οποίος χρωματίζει πολύ όμορφα τον ήχο του group, δίνοντας ένα πιο σοφιστικό βάθος σε πολλά κομμάτια. Φυσικά και δεν έχουν εγκαταλείψει τελείως και την country rock τους, την οποία τιμούν ιδιαίτερα με πανέμορφα τραγούδια όπως τα Where the Deep Water Goes και River Blood, καταπληκτικά κομμάτια τα rockers Stir the Ashes και Hangman, το οποίο όσο ωραίο και αν αποδίδει Κάρλα, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το instrumental κομμάτι του, και βέβαια το album κλείνει με το καταπληκτικό δεκάλεπτο Train to Mercy, απλά ένα από τα καλύτερα τραγούδια των Walkabouts. Μία από τις καλύτερες και πιο cool ερμηνείες του Chris, με συμμετοχή βέβαια στα keyboards του Brian Eno και ορχήστρας εγχόρδων, στοιχείο που θα υιοθετήσουν πολύ περισσότερο από τα πολύ πιο ύστερα άλμπουμ τους. Jack Kenny was as old as my father. This town, what will make you rich? One of justice all gone blind. New West Model του 1993, ένα φανταστικό άλμπουμ εναλλακτικής rock ποτισμένο με μπόλικη αμερικάνα, ένα πολύ δυνατό στη μεγαλύτερη του διάρκεια άλμπουμ που σου ανεβάζει τη διάθεση και δεν σε αφήνει δευτερόλεπτο να βάλεις κόλλο κάτω, ένα οργιαστικό rock and roll party με πολύ δυνατά και σπιντάτα κομμάτια όπως το Jack Candy από τα greatest hits του group,
Sundower, Grand Theft Auto, Glad Nations Death Song και ένα σωρό σπιτάτα κομμάτια. Και βέβαια, καθώς αυτό το πάρτι έρχεται η ώρα του σιγά σιγά να τελειώσει, χαμηλώνουμε τα φώτα γιατί πρέπει να βάλουμε και κάνα slow blues όπως τα Findley's Motel και Unholy Dreams, για να σβήσει έτσι με τον πιο ιδανικό τρόπο αυτό το υπέροχο άλμπουμ. Τώρα, επειδή θέλω να γκρινιάξω και λίγο για το New West Model και επειδή έχω την αίσθηση ότι πολλοί οπαδοί των Walkabouts ίσως και να το έχουν πολύ πιο ψηλά στη δική τους υπόλοιψη, το όποιο θέμα μου με αυτό είναι ότι είναι τεράστιο σε διάρκεια, είναι από τα μεγαλύτερα σε διάρκεια άλμπουμ των Walkabouts, ξεπερνάει τη μία ώρα, με αποτέλεσμα οι όποιες αδύνατες στιγμές του και το επαναλαμβανόμενο τέμπο σε κάπως από τα τραγούδια να κουράζουν κάπως την ακρόαση ολόκληρου του άλμπουμ. Check the main road one more time. I can sleep it off. Sleep it back to sleep. Only you can. Αν το πάρτι που λεγόταν New West Model έγινε το ένα Σάββατο στο σπίτι του Chris, το επόμενο άλμπουμ που κυκλοφόρησαν οι Walkabouts, το Setting the Woods on Fire, ένα χρόνο αργότερα, είναι κάτι σαν το πάρτι που έγινε το επόμενο Σάββατο στο σπίτι της Κάρλα. Τα άλμπουμ των Walkabouts εκείνης της περίοδου σου δίνουν την αίσθηση ότι είναι τόσο ίδια μεταξύ τους, στην πραγματικότητα όμως είναι τόσο διαφορετικά και τόσο ιδιαίτερα. Είναι πολύ δυναμικά, έχουν απίστευτη ψυχή, αλλά και ταυτόχρονα είναι και γεμάτα συναίσθημα. Η διαφορά με το New West Model είναι ότι τα slow blues όπως τα Border Town και Sand and Gravel τα βάζουμε ενδιάμεσα στα πιο γρήγορα και χορευτικά κομμάτια, έτσι για να έχει και πιο πολύ suspense στο πάρτι. Something snapped. Fuck your fear. Up, coming up for air. Fuck your fear. Acetylene, το πρώτο τελευταίο άλμπουμ του group που κυκλοφόρησε το 2005 και αφού έμειναν για μια τετραετία περίπου άπραγοι δισκογραφικά, ηχογραφούν αυτό το φανταστικό άλμπουμ, ένα άλμπουμ που μουσικά είναι από τα πιο uplifting, rock και aggressive τους και είναι και πολύ πιο θυμωμένο σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα. Ξεκινάει με 3 καταπληκτικά κομμάτια, πραγματικούς χήμαρους, με πρώτο και καλύτερο το Fuck Your Fear, που τι καλύτερο opening track θα μπορούσες να ζητήσεις και τι καλύτερη προτροπή για αυτούς τους γαμημένους τους φόβους μας που μονίμως μας τυχιώνουν και κολλάει το μυαλό και το σώμα μας από το να τολμήσουμε να κάνουμε κινήσεις στη ζωή μας. Φανταστική σχεδόν power μπαλάντα Whisper σε μια από τις πιο αισθησιακές ερμηνείες της Κάρλα και με τα πνευστά να δίνουν ένα πολύ ιδιαίτερο χρώμα σε αυτό το τραγούδι για να ξαναγυρίσει η ατμόσφαιρα με το Kalashnikov στο ύφος με το οποίο ξεκίνησε το άλμπουμ. Από τη μέση και μέχρι το τέλος του άλμπουμ επικρατεί περίπου η ίδια ατμόσφαιρα με του πρώτου μισού. Από τα άλμπουμ των Walkabouts που έχω ευχαριστηθεί περισσότερο, από αυτά που έχω ακούσει πιο δυνατά από όλα τα υπόλοιπα και άνετα θα μπορούσα να το βάλω και στο νούμερο 1. Οι ιστορίες και οι στίχοι που γράφει ο Chris Ekman για το Acetylene είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντες, αλλά ρε παιδιά, αφού τους βάζετε τους στίχους στο ένθετο, βάλτε και μεγαλύτερη γραμματοσυρά. Έχουμε αρχίσει και γερνάμε πλέον και δεν βλέπουμε και πολύ καλά. Τι να διαβάσεις από αυτό. The burden I carry is the story I tell. Those in purgatory singing fine. I could see you weren't from here. You didn't run the same way back. Gets blistering under this wild sky. Travels in the Dustland, το κύκνιο άσμα του group του 2011. Άλλο ένα άλμπουμ που άνετα θα μπορούσα να το τοποθετήσω στην πρώτη θέση των άλμπουμ των Walkabouts. Ένας επίλογος αντάξιος της πορείας, της ιστορίας και της συνέπειάς τους. Επίλογος ο οποίος περικλεί όλες τις ποιότητες των προηγούμενων άλμπουμς και έχω γίνει κουραστικός να λέω τα ίδια και τα ίδια, ότι δηλαδή είναι ένα καταπληκτικό άλμπουμ που ξεχυλίζει από συναίσθημα, από όμορφες μελωδίες, με κινηματογραφικές ενορχιστρώσεις και όλα αυτά τα ωραία που ζεσταίνουν την ψυχή μας. Και συγγνώμη τώρα, αλλά όταν σε ένα άλμπουμ πάνω από τα μισά τραγούδια είναι highlights, όπως τα My Diviner, Soul Thief, Thin of the Air, Rainmaker Blues και βεβαίως τα Wild Sky Revelry και Long Drive in a Slow Machine, και ενώ σε ένα άλμπουμ 50 περίπου λεπτών δεν υπάρχει ούτε μία αδύναμη στιγμή, τότε κάπως έτσι είναι τα πράγματα. Ακούγοντας ξανά και ξανά το Travels in the Dustland ως το τελευταίο δώρο της μπάντας προς εμάς, μου δημιουργείται συνέχεια η ίδια απορία. Πώς είναι δυνατόν αυτό το συγκρότημα να μην κατάφερε ποτέ να γίνει μεγαλύτερο από ό,τι έγινε, δεδομένης της σταθερής ποιότητας των κυκλοφοριών τους και της προσπάθειάς τους σε κάθε βήμα να πηγαίνουν την τέχνη τους όλο και πιο μπροστά. Βέβαια, εγώ την απάντησή μου την έχω, αλλά
σε ένα επόμενο επεισόδιο που θα έχει θέμα τους walkabouts. Και βέβαια η πικρία που μας μένει μετά από αυτό το εξαιρετικό άλμπουμ είναι ότι αν συνέχιζαν ως group πιθανόν να μας έδιναν κάτι αντίστοιχα πάρα πολύ καλό. Walking past the sideshow tent, drunker than we knew. Then after we're gone. Devil's Road του 1996, το πρώτο από τα δύο άλμπουμς που ηχογράφησαν οι Walkabouts με τα χρώματα της πολυεθνικής Virgin, και είναι αυτό το άλμπουμ του group στο οποίο συντελείται ένα ισχυρό transition στον ήχο τους σε μια ακόμα πιο εναλλακτική rock, σε ένα πιο σκοτεινό songwriting. Σε κάμποσα κομμάτια του άλμπουμ συμμετέχει η Φιλαρμονική Ορχήστρα Ενχόρδων της Βαρσοβίας, δίνοντας πολύ όμορφο βάθος στα έτσι και αλλιώς εξαιρετικά τραγούδια. Το άλμπουμ είναι ηχογραφημένο στο Βερολίνο, είναι αρκετά σκοτεινό, γεμάτο συναίσθημα, γεμάτο εξαιρετικές μελωδίες, αλλά ταυτόχρονα σε σημεία είναι και αρκετά δυναμικό και θα έλεγα ότι βρίσκει τους Walkabouts σε εξαιρετική φόρμα. Σε αυτή την εκπληκτική μουσική παράσταση οι Walkabouts ενσωματώνουν θέματα αγάπης, απώλειας, απόδρασης και λύτρωσης. The Light Will Stay On, Rebecca Wild, All For This, φανταστικά κομμάτια με τη φωνή της Κάρλα, The Stopping Off Place, Blue Head Flame, Fairground Blues, φανταστικά κομμάτια με τη φωνή του Chris. Στην απολογητική μπαλάντα The Living Kind συμμετέχει ο Deacon Hinchliffe των Tindersticks, με το χαρακτηριστικό ήχο του βιολιού του να δίνει ένα Tindersticks χρώμα στο τραγούδι, και το άλμπουμ κλείνει με ένα συγκλονιστικό τραγούδι συγγνώμης, ντουέτο του Chris και της Κάρλα, σβήνοντας με τον πιο κατανεκτικό τρόπο αυτό το καταπληκτικό άλμπουμ. Town του 1997, και δεν ξέρω τι άποψη έχουν οι άλλοι fans των Walkabouts, αλλά το Night Town εμένα μου προκαλεί τα πιο ισχυρά συναισθήματα από κάθε άλλο άλμπουμ του group, από την ατμόσφαιρα του άλμπουμ, η οποία σε συνέχεια του Devil's Road είναι ιδιαίτερα σκοτεινή και κατανυκτική, από την ιδιαίτερα εκτεταμένη χρήση των ενχόρδων, η οποία πιο πολύ βαρύνει την ατμόσφαιρα, την κάνει πιο τραγική και μυστηριώδη παρά τη γλυκαίνει, και αυτό είναι ένα στοιχείο που μου αρέσει πάρα πολύ. Από τις φωνές του Chris και της Κάρλα, οι οποίες συμπλέουν άριστα με την ατμόσφαιρα και είναι και αυτές το ίδιο κατανυκτικές, γλυκές και ταιριαστές με αυτήν. Και για να αναφερθώ και σε μερικά τραγούδια, το μεγαλείο αυτού του άλμπουμ εκτείνεται από τα σπαρακτικά slow Follow Me an Angel, Unwind και Heartless, από τα πένθυμα Forever Gone και Prayer for You με το συγκλονιστικό solo στην κιθάρα, από τα πιο mid-tempos These Proud Streets, Tremble Goes the Night και το εξαιρετικό single Lift Your Burdens Up, που κρατάνε ένα σημαντικό αντίβαρο στο να μην γίνει εντελώς βαριά και ασήκωτη η κατάσταση. Από τα πιο γρήγορα τραγούδια του δίσκου, όπως τα Immaculate και Harbor Lights, που στο σημείο που έχουν τοποθετηθεί μέσα στο Night Town απαλύνουν και αποφορτίζουν κάπως αυτή τη σκοτεινιά του και δίνουν μια νότα αισιοδοξίας και ελπίδας σε αυτό. Γιατί για μένα το Night Town είναι το τελειότερο από τα τέλεια albums των Walkabouts. Αυτά ήταν τα 13 albums που μας άφησαν κληρονομιά οι Walkabouts. Απαραίτητη και η απόκτηση 2 συλλογών με rarities, B-sides, εναλλακτικές εκτελέσεις κομματιών με διασκευές, χρονολογικά πρώτα το Death Valley Days και μετά το Drunken Soundtracks. Ελπίζω να πέρασες καλά. Ξέχασε τη σειρά με την οποία παρουσίασα τα albums, γιατί όπως είπα τόσες φορές είναι όλα εξαιρετικά, είναι όλα καταπληκτικά. Έτσι κι αλλιώς δεν υπάρχει η σωστή λάθος ταξινόμηση από το χειρότερο προς το καλύτερο ή από το λιγότερο αγαπημένο μας προς το υπερβολικά αγαπημένο μας albums οποιοδήποτε συγκροτήματος, γιατί η μαγεία της μουσικής είναι ότι μιλάει διαφορετικά στην ψυχή του καθενός μας. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.